Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Roblox. Yes sir. Μετά από πάρα πολύ και θα παίζουμε Roblox, oh my god. Και θα παίξουμε Troll is a painting tower. Μετά έχω να παίξω like I don't know. You just play Troll is a painting tower. Παιδιά, δεν ξέρω τι στο κάνω, γιατί υπάρχει όλο με αυτό το παιχνίδι. Okay, it's a little not cringe. Δεν είναι cringe. Γιατί δεν μου έχει φορτώσει τίποτα ούτε. Δεν είναι cringe το παιχνίδι. Κοίτα, το παιχνίδι, παιδιά, είναι ωραίο. Εντάξει, τώρα κατά τα άλλα είναι λίγο σπαστικό εκεί που δεν. Όλοι παίζουν αυτό το παιχνίδι επειδή ένα σημείο. Επίσης, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και subscribe να φτάσουμε 500 subs. Please, βοηθήστε με να φτιάξω 500. Oh my gosh, what the hell. Επίσης, παιδιά, sorry που έβριθα, δεν ξέρω το είναι βρισιά. Επίσης, θέλω να σας πω ότι μετά θα το δελάτουμε γιατί έχω αγοράσει admin. Οπότε, κοίτα εδώ, πάω να κάνω teleport. Λοιπόν, θα πάμε σε αυτό το... Έχω αγοράσει και slap, οπότε θα μπορούμε να τρολάρουμε άνετα. Σηκώθηκε το slap, χωρίς να το κάνω. Λοιπόν, παιδιά, εδώ πατάμε και πατάμε ακόμα. Ποιος άλλος έχει admin το server που δεν έχω μόνο εγώ. Ωραία, πάμε εδώ πέρα και τώρα θα γράψουμε. Τι γράφουμε, δεν θυμάμαι. Να το. Ωραία, το πατάμε. Να το. Λοιπόν, εδώ πέρα θα γράφουμε ό,τι θέλουμε και θα γίνει. Λοιπόν, όπως είστε να γράψουμε flink. Λοιπόν, θα τους κάνουμε όλους flink. Flink all. 1, 2, 3. Πες μου ότι φάγαμε όλοι flink τώρα, θα κρασάρω. Έτσι και μας όλοι στην αρχή. Chat. Oh my god, μας το λες να... And what was that? This. Θα λένε στη φάση αυτή. What is going on? Join me. What is going on? Yeah guys, what's going on? Γιατί το πληκτρολόγιο? What is going on? Προσπαθώ excluded. Αλλά δεν μου αρέσει αυτό, δηλαδή να κάνουμε κάτι πιο evil. Έκανα και το ναι. I gotta go. Ωραία, και τώρα πώς σας κάνω όλους σαν jail. On jail. All. Okay. Οι άλλοι προσπαθούν να κάνουν command στο chat. Φανταστείτε να το γράψω λάθος το command για να φανεί. Για να δούμε. Τι command είναι αυτό? Explode. Για να δούμε τι κάνουμε. Explode. Explode είναι. Γιατί μου το κάνει? Έλα σε παρακαλώ. Explode. Άντε επιτέλους. Μπρε. Εν τω μεταξύ όσοι είχαν πάει τώρα πάνω επειδή είχα... Ωραία. Explode. Θα το κάνω αυτό συνέχεια, δεν με νοιάζει. Explode. Να σπάσω εγώ τα νεύρα τώρα να δείτε. Give me sleep. Άμα θες να σου να κοιμηθείς, γιατί παίζεις αυτό το παιχνίδι? WS. Ήμουν στο chat να πέσω. Κλείνουμε το chat. Όχι.
Παιδιά, από κινητό δεν το έχω, επειδή εγώ είμαι Roblox PC player. Και απλώς το θα παίζω από το κινητό μου, δεν ξέρω γιατί, επειδή βαριόμουν. Να, και δεν με βολεύει. Έτσι και κάνεις troll. Έχω shift lock. Άντε τώρα. Και ξέρετε τι θα κάνω τώρα, γιατί με νευριάσετε όλοι. Άντε τώρα. Τώρα έχω fly. Τι θα κάνετε τώρα, νουμπάκια. Νουμπάκια. Τώρα θα έχω έτοιμο το fling. Ξέρετε τι θα κάνω. Παιδιά, να κλείσετε τα μάτια σας. Βασικά κάποιος δεν έχει πρόβλημα επιληψίας. Δεν ξέρω πώς να σας το πω, συγγνώμη. Να κλείσετε τα μάτια τώρα. Οκ, το βγάζω. Unblur all. Ωραία, μπορείτε να κοιτάξετε τώρα. Δεν είναι θέμα. Όχι, παιδιά, απλώς έκανα λίγο blur. What do you expect me to do? Άμα τρόλαρες. Ομά. W troll. Όχι. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Γράψτε μου στα σχόλια αν θέλετε να παίξουμε με κάτι άλλο. Να ξέρω, είχε βλάκα. Τσότα. Τέλος πάντων, παιδιά. Γράψτε μου στα σχόλια αν θέλετε να παίξουμε κάτι άλλο στο επόμενο βίντεο. δεν κάνω έτσι με τα χέρια μου, δεν ξέρω. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!